«Καλησπέρα», είπε ο Δον Ντόλαρς μόλις μπήκε στην έπαυλη. Η Πετρούλα καθόταν στο ανάκλυντρο και απολάμβανε μια κούπα ζεστό τσάι και ηλάνης. Στο πικάπ έπαιζε jazz. Τα φύλλα των δέντρων έκαναν ένα περίεργο θόρυβο και η σιωπή που απλώνονταν στο χώρο ανάμεσα στο Δον Ντόλαρς και την Πετρούλα αναμίχθηκε λίγο αργότερα με τις πρώτες σταγόνες της βροχής. Η Πετρούλα έπρεπε να φύγει. Ήταν η ώρα να πει τον καιρό. Για αύριο λοιπόν σε όλη τη χώρα η Πετρούλα προβλέπει άστατο καιρό με βροχές κατά περιόδους και καταιγίδες στα θαλάσσια και παραθαλάσσια τμήματάκια. Ενώ ρομαντικές χιονόμπαλες αναμένονται στα μοναχικά ορεινά της Μακεδονίας και της Θράκης, όπως και της παραπονεμένης μου Υπήρου που παράγει την ωραία φέτα που τόσο τρελαίνει τον Ντον Ντόλαρς. Οι άνεμοι στα δυτικά θα πνέουν βορειοδυτική 3 με 5 μποφόρ. Στα ανατολικά θα πνέουν βορειοανατολική 4 με 6 μποφόρ και πρόσκαιρα 7 τραγούδια θα σου πω. Η θερμοκρασία στα βόρεια θα κυμανθεί από 1 έως 12 βαθμούς, στα δυτικά και τα κεντρικά από 3 έως 14, ενώ στα Islands από 9 έως 15 βαθμούς Κελσίου. Επίσης, στα νησιά μάλλον θα φυσάει, οπότε στη Μύκονο οι πελεκάνοι θα πηγαίνουν πέρα δόθε. Στην Αθήνα και την ώρα που ο Ντον Ντόλαρς περιμένει την Πετρούλα να τελειώσει, θα έχουμε νεφώσεις με τοπικές βροχές και καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν βορειοανατολική 4 με 5 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 5 έως 14 βαθμούς. Στην πατρίδα του Ζωρό, του κυρίου Ψωμιάδη μου, που ακόμα να πει κάτι για μένα, γιατί κύριε νομαρχούλη μου, προβλέπουν νεφώσεις παροδικά αυξημένες με τοπικές βροχές και πρόσκαιρες καταιγίδες. Οι ωραίοι Θεσσαλονικής άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις 3 με 5 μποφόρ και η θερμοκρασία θα είναι από 4 έως 10 βαθμούς Κελσίου. Κύριε Παναγιώτη μου, φορέστε το μπουφανάκι σας, γιατί δεν θέλω να μου αρρωστήσετε. Αχ, διεθνές μυστικό. Στην Γκουανταλαχάρα αύριο η θερμοκρασία θα σκαρφαλώσει στους 26 βαθμούς. Γι' αυτό βγάλτε από την τουλάπα σας το σομπρέρο σας. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα.